Είμαι η κυρία Πόπη Βασιλοπούλου, ιδιοκτήτρια των πιστοποιημένων από το Υπουργείο Παιδείας Εργαστηρίων Ελευθέρων Σπουδών Face to Face, καθώς και δημιουργός του εκπαιδευτικού λογισμικού Face to Face που θα σας παρουσιάσω. Για πάμε να ανοίξουμε το εκπαιδευτικό λογισμικό Face to Face AutoCAD 3D και να το εξερευνήσουμε. Πρώτα απ' όλα θα ελαχιστοποιήσω το site μας. Εν συνεχεία θα μεταφερθώ στο εικονίδιο συντόμευσης του εκπαιδευτικού λογισμικού Face to Face. Θα πατήσω δίπλο κλικ προκειμένου να ανοίξει. Σας κάνω γνωστό ότι διαθέτουμε μεγάλη ποικιλία εκπαιδευτικών λογισμικών σε πολλές ειδικότητες, τα οποία χρησιμοποιούμε την τελευταία δεκαετία με μεγάλη επιτυχία στα δικά μας εκπαιδευτικά κέντρα. Αυτό σημαίνει ότι είμαστε στον παλμό της εκπαίδευσης. Αφού επιλέξουμε το εκπαιδευτικό λογισμικό AutoCAD 3D Face to Face, πατάμε στο κουμπί επιλογή προγράμματος, προκειμένου να ανοίξει το συγκεκριμένο εκπαιδευτικό λογισμικό. Πατώντας μία φορά στο κουμπί έναρξη προγράμματος, παρατηρούμε ότι έχουμε μπει μέσα στο συγκεκριμένο εκπαιδευτικό λογισμικό. Παρατηρήστε τις εκπαιδευτικές ενότητες από τις οποίες αποτελείται ο κύκλος μαθημάτων. Πατώντας το κουμπί επόμενη σελίδα, μας μεταφέρει σε επόμενα κεφάλαια. Ενώ αν πατήσουμε στο κουμπί προηγούμενη σελίδα, μεταφερόμαστε στην αρχή των μαθημάτων. Εάν όμως θέλουμε να βγούμε έξω από το συγκεκριμένο εκπαιδευτικό λογισμικό, πατάμε μία φορά στο κουμπί έξοδος. Για την ολοκλήρωση των εκπαιδευτικών ενωτήτων απαιτούνται περίπου 50 ώρες. Το εκπαιδευτικό μας λογισμικό παραμένει ανοιχτό για 2 μήνες με απεριόριστες ώρες χρήσης. Τα μαθήματα παρακολούθησης καταγράφονται στο κεντρικό μας σερβερ. Αν πατήσουμε μία φορά στη λέξη κεφάλαιο, παρατηρούμε τον τίτλο του μαθήματος. Ακολουθεί το μάθημα σε μορφή βίντεο, το οποίο παρακολουθείτε εσείς προσωπικά ό,τι ώρα θέλετε, αφού λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο και σε όποιο σημείο βρίσκεστε, στο σπίτι σας ή στο γραφείο σας. Το μάθημα το διδάσκεστε σαν να ήμουν δίπλα σας με φυσική παρουσία. Απλά εδώ το έχω καταγράψει σε βίντεο με τον ίδιο φυσικό τρόπο. Μπορείτε αν θέλετε να σταματήσετε το μάθημα. Μπορείτε να το πάτε μπροστά, να το γυρίσετε πίσω ή να το επαναλάβετε από την αρχή. Θα μου επιτρέψετε να σας επισημάνω ότι τα ακουστικά που ίσως χρησιμοποιείτε αυτή τη στιγμή δεν μιλούν. Επομένως δεν διδάσκεστε με ακουστικά. Αυτά τα χρησιμοποιείτε για να μην διδάσκονται όλοι όσοι βρίσκονται δίπλα σας. Το εκπαιδευτικό μας λογισμικό διαθέτει πλήθος από ασκήσεις για κάθε μάθημα που παρακολουθείτε. Απαραίτητη όμως προϋπόθεση είναι να έχετε εγκαταστήσει το λογισμικό AutoCAD της Autodesk. Αν δεν το έχετε, μπορείτε να μας ζητήσετε τις οδηγίες με email για να κατεβάσετε την εκπαιδευτική άδεια. Μην ξεχνάτε ότι είμαστε πιστοποιημένο αφενός εκπαιδευτικό και αφετέρου εξεταστικό κέντρο της Autodesk και έχουμε αυτή την επίσημη δυνατότητα. Για να δούμε πού αποσκοπούν οι ασκήσεις. Οι ασκήσεις αποσκοπούν για την κατανόηση του μαθήματος. Προτείνω να πραγματοποιείτε όλες τις ασκήσεις. Είναι στην δική σας διακριτική ευχέρεια εάν θέλετε να βλέπετε και την απάντηση. Η κάθε απάντηση της κάθε ερώτησης έχει διτό στόχο. Αφενός να σας κάνει επανάληψη. Μην ξεχνάτε, η επανάληψη είναι η μητέρα της μάθησης. Και αφετέρου να δείτε αν έχετε απαντήσει σωστά. Για κάθε ερώτηση υπάρχει το ενδεχόμενο να σας ζητηθεί ένα αρχείο. Τα αρχεία πάντα είναι μέσα στο συγκεκριμένο φάκελο. Με το κουμπί επιστροφή μεταφερόμαστε πίσω ακριβώς στην ερώτηση.
Εάν τώρα θελήσω να γυρίσω σε επόμενη ερώτηση, πατώ στο κουμπί επιστροφή. Παρατηρήστε ότι πήρε το κόκκινο χρώμα, ένδειξη ότι άνοιξα τη συγκεκριμένη άσκηση προκειμένου να την πραγματοποιήσω. Για να μεταφερθώ στην επόμενη άσκηση, πατώ πάνω στην άσκηση. Αν θέλω να δω την απάντηση, μεταφέρομαι στο τέλος της ερώτησης. Με το κουμπί επιστροφή, επιστρέφω για να αναφερθώ σε επόμενη άσκηση. Στο σημείο αυτό σας επισημαίνω ότι όταν διδαχτείτε το εκπαιδευτικό αντικείμενο 3D AutoCAD και πραγματοποιήσετε όλες τις ασκήσεις και φυσικά και τις εργασίες, αποκτάτε γνώση, δεξιότητα και αυτοπεποίθηση για να το χειριστείτε κυρίως για επαγγελματική χρήση, αλλά και για προσωπική χρήση. Ολοκληρώνοντας τα μαθήματα και αφού επαληθευτεί η ολοκλήρωση αυτών από τον κεντρικό μας σερβερ, πιστοποιείτε τις γνώσεις σας μέσω του δικού μας εξεταστικού κέντρου με την παγκόσμια πιστοποίηση της Autodesk, την οποία και σας αποστέλουμε με το ταχυδρομείο ή με email. Επισημαίνω ότι δεν απαιτούνται επιπλέον εξετάσεις. Το εκπαιδευτικό μας λογισμικό διαθέτει τεστ, τα οποία αποσκοπούν στο να τσεκάρετε αν έχετε κενά από την παρακολούθηση των μαθημάτων πριν σας απενεργοποιήσουμε το εκπαιδευτικό λογισμικό. Είναι πολύ φυσικό εντολές που δεν χρησιμοποιείτε συχνά με την πάροδο του χρόνου να σας διαφύγουν. Για το λόγο αυτό, σας στέλνουμε αναλυτικό ψηφιακό εγχειρίδιο προκειμένου να ανατρέχετε όταν χρειαστείτε οτιδήποτε. Ολοκληρώνοντας λοιπόν τις ασκήσεις, τις οποίες θα έχετε εφαρμόσει ψηφιακά μέσα από το εκπαιδευτικό μας λογισμικό, θα έχετε ολοκληρώσει όλη τη διαδικασία της εκμάθησης του 3D AutoCAD. Θα αναφερθούμε στα ωφέλη από την ολοκλήρωση του εκπαιδευτικού αντικειμένου. Πρώτα απ' όλα, αποκτάτε γνώση σε βάθος του εκπαιδευτικού αντικειμένου που παρακολουθήσατε και επαγγελματική κατάρτιση για τον ιδιωτικό τομέα που απαιτεί ουσιαστική γνώση, δεξιότητα και ικανότητα. Αυτοπεποίθηση και επαγγελματική συνείδηση μέσα από τις πρακτικές ασκήσεις και εργασίες που πραγματοποιείτε. Πιστοποίηση. Η δύναμη της γνώσης για τον ιδιωτικό και δημόσιο τομέα με επαγγελματικές προοπτικές. Και φυσικά με ανταγωνιστικά εφόδια. Ευκαιρίες απασχόλησης στον ιδιωτικό τομέα, εσωτερικό και εξωτερικό, καθώς και στο δημόσιο. Καλύτερες αποδοχές ανάλογα με τα προσόντα σας, έμφυτα και επίκτητα. Επαγγελματικό κύρος. Ανάπτυξη σταδιοδρομίας. Κοινωνική συνοχή, σεβασμό και εκτίμηση. Προσωπική ικανοποίηση μέσα από την υψηλού επίπεδου κατάρτιση. Προσωπικά κίνητρα. Η συνεχιζόμενη επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση σε νέα πεδία γνώσης και δεξιοτήτων. Κλείνοντας, θέλω να σας επισημάνω ότι δεν μπορώ να διανοηθώ μεγαλύτερη απώλεια ενεργητικότητας και πόρων από την αναποφασιστικότητα. Η αναποφασιστικότητα εμποδίζει την πρόοδο, καταπνίγει το μέλλον, τορπιλίζει την οικονομική ευμάρεια και ακροτηριάζει τις ευκαιρίες. Σας προτείνω να αποφασίσετε να ενισχύσετε τις γνώσεις σας. Τα πράγματα δεν είναι ποτέ τόσο άσχημα όσο φαίνονται. Μην σκέφτεστε πώς ήταν τα πράγματα, αλλά πώς μπορούν να γίνουν. Αύριο είναι μια καινούρια ημέρα και φέρνει μαζί της μια καινούρια ευκαιρία.